Ελάτε παιδιά μέσα. Ελάτε, Μανώλη, έλα να κάνεις την κοπή. Αμέσως. Ένα λεπτό. Λοιπόν, να κόψουμε την πίτα, άντε παπά. Σάβα, έλα κοντά, Σάβα. Τον ουρανό πάντορα του Χριστού, μύστη του Δεσπότου, το φως θύρα των φαϊνών, τον Κεσαρία και Καπαδόκο χώρα, βασιλείων των Μέγαν, πάντες υμνήσομε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία και χαρά σε εσάς και στα σπίτια σας. Να είσαι καλά. Κύριε Δήμαρχο, αυτό το κομμάτι του Χριστού.